Και γεια σας παιδιά, Σκούσταυρος εδώ και σήμερα λοιπόν παίζουμε Assetto Corsa με το Nissan GT-R Nismo. Είναι μια πολύ βελτιωμένη έκδοση του GT-R, η οποία ξέρω ότι έχω ακούσει βασικά και έχω δει στο βίντεο ότι στρίβει πολύ καλύτερα από τα GT-R, το οποίο θα το δούμε τώρα αν ισχύει. Είμαστε κλασικά στο Σουτόκο, το με την κίνηση που κάνουμε σφήνες κτλ. Τρακάραμε ήδη. Λοιπόν, ανοίγω τα φώτα, μαλάκα είναι πολύ ωραία. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τι δυνατότητες έχει όντως αυτό το αμάξι. Όχι, όχι, όχι. Στρίβει όντως τέλεια. Ίσως λίγο απότομα. Όχι, στρίβει τέλεια. Μαλάκα, είναι τέλειο. Μαλάκα, ακούστε το. Μαλάκα, είναι τέλειο. Fuck. Συγγνώμη, μπρόμι. Συγγνώμη. Περίμενε ρε μπρο, μη βιάζεσαι. Είναι βαρύ το πράγμα όμως εδώ. Νάτος. Τι κάνει. Ωραίο το Porsche. Το vintage. Αυτός θα γλιστρήσει ρε μαλάκα. Ωπα ρε μαλάκα. Μπράβο. Περνάμε τα οντάκι. Μια Lambo, μια Ferrari, άλλη μια Ferrari, άλλη μια Lambo, ένα Cayenne. Τι κάνει το Cayenne εδώ ρε μαλάκα. Πάει ωραία. Το Porsche πίσω μας είναι σίγουρα πιο γρήγορο και ίσως πιο καλό και στις στροφές, αλλά οκ, who cares, right? Δες αυτό το βλάκα με το παγκάνι ρε μαλάκα. Τρέχα λίγο. Ρε μπρο, τι κάνει ρε μαλάκα. Ότι πας μας γκριφάρει το βίντεο. Δες πως πάει ρε φίλε. Για να δούμε λίγο ιστορικό τώρα. Πω. Γαμάτο. Δεν έχει flash βέβαια, για το βίντεο το λέω. Αχ ρε μαλάκα, σίγουρα στρίβει καλά αυτό το πράγμα. Ή απλά εμείς είμαστε άχρηστοι. Λογικά το δεύτερο. Στρίβει αλλά γλιστράει ρε μαλάκα. Για να δούμε λίγο εδώ πως θα την πάρει με 140. Άνετα. Οκ. Ωραίο είναι. Α, τόση ώρα είχαμε κλειστά τα μεγάλα τα φώτα. Τώρα μαλάκα τους έχουμε γκαστρώσει όλοι τώρα. Γιατί φρένω. Βλάκα. Να το Porsche. Το βλέπουμε. Μαλάκα τράκαρα μέχρι και εδώ ρε. Εντάξει, είμαι κακός. Ωχ, τράκαρε. Όχι. Ρε μαλάκα. Ας το διάλο. Τέλειο είναι παιδιά. Άμα στέφτησε να αγοράσετε ένα GT-R Nismo και βλέπετε το βίντεο μου, να το αγοράσετε. Γαμώ το σπίτι μου. Αυτό είναι το πιο γυναικείο που έχω βγάλει ποτέ μου. Και όχι, δεν είμαι σεξιστής και ομοφοβικός και ρατσιστής και όλα μαζί. Δεν ξέρω που κολλάει το ομοφοβικός και το ρατσιστής, αλλά πλέον το έχουν βάλει όλα στην ίδια κατηγορία, όλα αυτά τα geeks. Οπότε... με λίγο σφήνες τώρα. Έτσι πρέπει. Μαλάκα αν φρενάρεις το αμάξι φεύγει δεξιά. Αμάν. Παραλίγο να τρακάρουμε. Ωραία πάει, δεν λέω. Αλλά νιώθω ότι δεν στρίβει τόσο καλά όσο λένε. Εντάξει, είμαι και εγώ τυφλός. Για να δω το traction. Δεν το χάνει εύκολα. Let's go, baby. Παραλίγο να τρακάραμε. Να τρακάρουμε βασικά. Μαλάκα λαγκάρω. Αυτό φταίει. Μαλάκα, στροφή. Για πάμε. Πάμε την ακρούλα τώρα γιατί είμαστε έξυπνοι, υποτίθεται. Οκ. Όχι. Τι έκανα ρε μαλάκα. Ο επικίνδυνος του επικίνδυνου. Δεν το χάσαμε. Το χάσαμε.
Έλα, άλλη μία. Let's give it a run. Εντάξει ρε μαλάκα, τώρα φρενάρεις χωρίς λόγο όμως. Πάμε λίγο. Πάει τάπα μαλάκα το GTR Nismo. Αμάι. Πω. Πήγε να γίνει κακουχία αλλά τη σώσαμε. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Παίκτης ήτανε. Θα το γαμίσω. Ακούγεται τέλεια όμως. Ακούγεται τέλεια. Ακούστε τον κόφτη. Δεν ακούγεται τίποτα. Άκυρο. Πάμε να μπούμε στροφή με 200 ρε μάλλον. 200 στη στροφή για με ρωτάνε μαμά. Ουφ. Ωραία πάει. Δεν πάει ωραία. Γάμω το σπίτι μου. Μαλάκα αυτό κάνει 0% σε 3 second ρε. Ρε μαλάκες, δεν στρίβει όπως το θέλω γάμο το. Δεν ξέρω ρε φίλε. Το RX-7 στο βίντεο που ήταν βάρκα μαλάκα πιο καλά έστρεβε. Στο προηγούμενο βίντεο. Αν δεν το είδατε, να εδώ το βάζω τώρα στο βίντεο να το δείτε. Πάνω δεξιά. Πού πας? Πού πάτε? Μαλάκα τι γίνεται? Παιδιά. Στροφάρα Nismo. Γαμώ ρε μαλάκα, αυτό με ενοχλεί. Δεν είμαστε οδηγοί παιδιά, με αυτό το αμάξι δεν μπορώ να οδηγήσω, sorry. Αν ποτέ είναι σαν μου προσφερθεί να μου το χαρίσει, δεν το πάρω. Έτσι. Πήγαινε από τη μέση. Γαμώ τη μάνα σου. Πόσο τράκαρα. Γάμι. Τι γίνεται ρε μαλάκες? Τα έχω χαμένα Έχω χάσει κανένα πίσω. Μαλάκα δεν μπορώ να το αμάξι ρε μαλάκα. Δες πως πάει. Έλα. Ω μαλάκα, τι κάναμε? Τι παίξαμε? Ουφ. Πάμε λίγο. Τώρα θα το φτάσουμε το Mustang. Δεν ξέρω αν πήγε από εδώ. Ελπίζω να πήγε από εδώ. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Το έχουμε με το τιμόνι τώρα, το έχουμε. Απλά πετάει κόλλο αυτό ρε. Ή βασικά μούρι βγάζει πολύ. Το σώσαμε. Το γαμίδι. Αχ, γαμώ τον τοίχο μου. Ναι, μαλάκι ζερνάει πολύ. Φαίνεται από τη στροφή, μαλάκα. Δες. Αφού στρίβομαι λάθος ταχύτητα, ρε μαλάκα. Λοιπόν, παιδιά, προσπαθήσαμε να το δαμάσουμε, δεν μπορέσαμε. Το αμάξι αυτό δεν μπορέσαμε, να το μοιάτα μας. Οπότε θα τα αφήσουμε όλα και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο με σίγουρα ένα πιο καλό αμάξι. Άμα αυτό, αλλά θέλω άλλο, please. Οπότε ναι, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα share, ένα sub και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.